Η άσκηση λοιπόν είναι δρόμος ελευθερίας, αληθινής ελευθερίας, και γι' αυτό ασκούμεθα μέσα στην Εκκλησία. Μπορώ να ελέγξω το φαγητό μου, μπορώ να ελέγξω την κοιλιοδουλία μου, από την οποία πηγάζουν η πλεονεξία και από την οποία πηγάζει η αδικία και από την οποία ο άνθρωπος παχύνεται στην καρδία του και λησμονεί το Θεό. Η νηστεία όμως τι είναι? Αυτή που θεραπεύει και το σώμα και την ψυχή, αυτή που ιατρεύει από τα πάθη του σώματος αλλά και από τα πάθη της ψυχής. Η νηστεία στην πραγματικότητα είναι μία άσκηση. Η νηστεία είναι το να κυριαρχήσω επάνω στη βουλημία μου, επάνω στην πλεονεξία μου,